Πολύ αργείτε και θα μου κοπεί η όρεξη. Άντε, μπράβο. Μα ο αστακός είναι της ώρας. Τότε φέρτε το χαβιάρι που είναι της στιγμής. Μάλιστα, αμέσως. Τι είναι αυτό, σαν κατσαρίδα της όκλη είναι. Η μοσχαρίσια που είναι, βρε, τώρα σφάζετε το μοσχάρι. Ψήνεται, κύριε, ψήνεται. Αυτή η κατσαρίδα όλο τσόφλια είναι, δεν τρώγεται. Τι κοιτάς, βρε, τρόμπα. Άντε, φέρε κρασί. Άντε, ρε μάλια, κουνηθείτε, φέρτε πράγμα. Ένας καλός πελάτης σας έτυχε και τα κάνατε. Καλή σας όρεξη. Ευχαριστώ. Παρακαλώ. Μεγαλώνει τα ντεράκι μου. Πού είναι αυτός ο λογαριασμός, ρε παιδάκι μου, άντε. Ορίστε, κύριε, ο λογαριασμός. Έτοιμος, κύριε. Παρακαλώ. Παρακαλώ, τι οφείλω. 15.300. Κάντα 16 μαζί με το φιλοδόρημα. Ευχαριστώ πολύ, κύριε, ευχαριστώ. Θα πληρώσετε σε μετρητά? Όχι βέβαια. Έχετε πιστωτική κάρτα? Όχι βέβαια. Μα τι έχετε, κύριε? Τρέλα. Τρέλα. Περάστε από το γραφείο μου να πληρωθείτε. Μα ποιος είστε, κύριε? Ο Τσερνιάγκο. Τρελός είμαι, ό,τι θέλω λέω. Εσύ ποιος είσαι? Ο Ρίγκαν. Και ό,τι θέλω κάνω.